Κοσμοτέ έχει. Τι έχει? Έχει σήμα, σήμα καμπάνα. Σε λόγους βουνάει παιδιάδα. Ναι. Έχει σήμα, σήμα καμπάνα. Σε πόλεις, χωριά, θάλασσες και νησιά. Έχει σήμα καμπάνα. Να πεις φιλιά στην κοπελιά, να βεβαιωθείς ότι δεν έχεις κερατάδι μια μαλλιά. Για SMS στις ερημιές, να παραγγείλεις και πάψει μέση του πουθενά. Για να σου πει μαμά πως γίνονται τα γεμιστά. Και τι συμβαίνει όταν βάλεις τα ευρυμέ με τα λεπτά. Έχει σήμα